Το Εθνικό Πάρκο Δέλτα Εύρου σχηματίζεται στις εκβολές του ποταμού Εύρου και συγκαταλέγεται στους σημαντικότερους βιοτόπους της Ευρώπης. Τα νερά και τα φερτά γλυκά του ποταμού, μαζί με τη δράση της θάλασσας, σχημάτισαν και εξακολουθούν να διαμορφώνουν ένα πολύπλοκο δέλτα με μεγάλη ποικιλία βιοτόπων, όπου βρίσκει καταφύγιο ένας μεγάλος αριθμός ειδών φυτών και ζώων. Στο δέλτα του Εύρου δίνεται η δυνατότητα στους τουρίστες να επισκεφτούν τον υγροβιότοπο. Το δέλτα είναι ένα μεγάλο δίκτυο μονοπατιών και αποτελεί ένα από τα ομορφότερα εθνικά πάρκα του κόσμου. Εκεί μπορείτε να περιηγηθείτε στη λιμνοθάλασσα Δράνα με βάρκες ή να κάνετε ποδηλασία μέσα από μια μαγευτική διαδρομή ανάμεσα σε έλι και το παραποτάμιο δάσος. Η Σαμοθράκη είναι πατρίδα της φημισμένης Νίκης της Σαμοθράκης, του γνωστού αγάλματος που σήμερα δεσπόζει σε κεντρικό σημείο του Μουσείου του Λούβρου. Οι φημισμένες βάθρες της Σαμοθράκης αποτελούν πραγματικό μνημείο της φύσης και είναι ένα πλήθος πηγών οι οποίες κατεβαίνουν ακτινωτά από το βουνό και σχηματίζουν πολλούς μικρούς καταράκτες, οι οποίοι με τη σειρά τους δημιουργούν μικρές φυσικές πισίνες μέσα στα βράχια και το πράσινο. Το τοπίο είναι μοναδικής ομορφιάς και οι βάθρες είναι προσβάσιμες ακόμη και για κολύμπι. Το Ιερό των Μεγάλων Θεών είναι ένα οικό συγκρότημα στη Σαμοθράκη, στο οποίο τελούνταν μυστηριακές τελετές, οι οποίες χρονολογούνταν από τον 7ο αιώνα π.Χ. Οι γραπτές πηγές της αρχαιότητας αναφέρουν τις τελετές ως καβύρια μυστήρια.